земля. Ева, я любила тебя. Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Γεια σας παιδιά, είμαι η Τζέι και σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε άντρες σήμερα. Συγγνώμη που δεν έκανα τόσες μέρες βίντεο, αλλά είχα σχολείο, τα σκεφτά. Για να δούμε ποιο θα κάνουμε. Θα κάνουμε την Ιζαμπέλα, που ήρθε τώρα. Λοιπόν, ναι, εντάξει. Δεν με δέχτηκε. Καλά, μπορεί να με εύκολα από έγγραφη, αλλά δεν με νοιάζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, βάζουμε χρώμα πρώτο. Μετά τι να κάνουμε. Και να ξέρετε, σε κάθε μου βίντεο θα πρέπει να ανεβάζετε μέχρι τέρμα τη φωνή. Γιατί τέλος πάντων δεν μιλάω και πολύ δυνατά. Όλα αυτά τα κάνουμε μοβ σαν χάντριξ, θα κάνουμε στη ρούμη. Ναι. Λοιπόν, θα έχουμε μοβ μαλλιά, μοβ φορέματα, μοβ σαν δρακούλας, πάντων. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω περδευτικά από εκεί πάμε, τι λέω. Λοιπόν, δεν με δέχτηκε. Μια φατσούλα θέλουμε τώρα, μια φατσούλα. Αυτήν. Η φάτσα δεν θέλει να έχει μοβ, εντάξει παιδιά, γιατί δεν υπάρχουν με μοβ. Αυτή βλέπω και μ' αρέσει, εντάξει. Μήχα έκανα, όχι δεν έκανα. Θα τα κάνω μοβ. Τέλεια. Πολύ όμορφα τα νυχάκια μου. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όχι, δεν θα το κάνω πολύ μεγάλο σαν αυτό, θα το κάνω εντάξει. Μια χαρά είναι. Με τη γρέφει και τι κάνεις και εσύ τη ρούβη. Εγώ κάνω τη ρούβη, άντε από εδώ. Άρα εγώ τι κάνω μάλλον, δεν πειράζει. Να πω σας είδα στο βίντεο, αυτό το κάνουμε κίτρινο, αλλά το αυτό το κομμάτι γιατί έχουμε το challenge. Ωραία, βάζουμε αυτό. Και αυτό θα το κάνουμε άσπρο, θέλετε να κάνετε την αλήθεια, αλλά τώρα το κάνουμε μοβ. Τι έχουμε το challenge, μισό λεπτό παιδιά, όπα κάτσετε κάτι γίνεται. Τα έφτιαξα παιδιά γιατί δεν είναι και πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα βάλω αυτά τα σπουρτέξ. Λοιπόν, συνεχίζουμε χωρίς διακρίσεις. Πιάνουμε φόραξε. Παιδιά δεν είδα κάτι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα βάλουμε κάτι από εδώ, ναι ή όχι. Δεν νομίζω, αλλά έχει βγάλει πολύ ωραία καινούργια πράγματα. Ναι. Τέλος πάντων. Θα βάλω και αυτά, να το χτίσουμε λίγο, παιδιά. Να βγούμε στο μια θέση. Αυτό θα θέλει σίγουρα Robux. Να, είδατε Robux. Και αυτό είναι να το κάνεις gift. Ναι. Θα βάλω και αυτό το φτιάγκο στο μαλλί μου, φαίνεται. Όχι. Εντάξει, το μαλλί τώρα είναι πιο. Θα βάλω και αυτή την κούκλα που τη βλέπετε. Πολύ ωραία. Πολύ, μα πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τι κρατάς, ρόπαλο. Οκ, εντάξει, ένα. Αυτό το ξέρω, το έβλεπα παιδιά, παλιά το παιδικό, να είμαι κι εγώ, παρκούμε λίγο. Ότι νομίζω πως βγήκαμε τελευταίες ή προτελευταίες. Πάντως βγήκαμε κάτι από πρώτες, δεύτερες, τρίτες, άρα δεν μας νοιάζει. Πρέπει να φύγει και η φίλη μου. Ίσως βγήκε παιδιά, δεν ξέρω. Χρειάζεται να το βγάλω όλα.
αποτυχία το πρώτο. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Τι να πω. Λοιπόν, θα βγάλω και άλλο βίντεο. Εντάξει. Θα κάνω με κόκκινο και θα κάνω ένα κόκκινο δράκο. Ναι, τέλεια. Τέλος πάντων. Όχι, όπως ήταν πριν, έτσι μου άρεσε. Καλά, θα το φτιάξω λίγο μετά. Λοιπόν, ναι. Αυτή πώς έγινε rainbow. Τέλος πάντων, πώς έγινε rainbow αυτή. Μπορούμε να κάνουμε και δύο χρώματα. Μαύρο και κόκκινο. Κόκκινο μαλλιά. Ναι, τώρα δεν θα σας πολύ μιλάω γιατί πρέπει να συγκεντρωθούμε και λίγο. Χριστέ μου. Λοιπόν, κλείνω. Γεια σας. Βλέπετε αυτό εκεί το βίντεο πάνω. Να ξέρετε. Αυτό εκεί πάνω. Το βίντεο. Είναι μηνύματα από τα βίντεο. Εντάξει, κλείνω λίγο και θα σας μιλήσω μετά. Γεια σας! Το μοβ δεν μπορώ να το αλλάξω χρώμα, παιδιά, αυτό γίνεται, γι' αυτό δεν θα το βάλω. Γι' αυτό πάμε να το βγάλουμε λίγο. Λοιπόν, τέλειο, είναι πανέμορφο, πανέμορφο. Είναι πάρα πολύ ωραίο, να πω την αλήθεια. Αυτό δεν μ' αρέσει, δύο. Αυτό δεν μ' αρέσει. Όχι, απλά έβαλες όλα κόκκινα. Είναι ανοιχτό κόκκινο. Μου αρέσει πάρα πολύ 5. Τελευταίες, Πάλι τελευταίες. Παιδιά, για να πω την αλήθεια, έπαιζα από τον υπολογιστή μου παλιά. Ναι, έπαιζα με τον υπολογιστή μου. Και έβγαινε όλη την ώρα πρώτη και έκανα τα πιο χάλια skin. Απλά όλοι λένε ας φτιάξουμε τα πιο χάλια skin και να μπούμε. Αλλά μερικές είχαν αληθινά ωραία skin. Για να λέμε την αλήθεια. Ναι. Αυτά εδώ πέρα είναι αποστολές που παίρνουμε. Εγώ θα φτάσω σε μια αποστολή. Ναι. Λοιπόν. Να κάνουμε πράσινο. Όπα, παιδιά. Συγγνώμη, παιδιά. Απλά κάτι έγινε, δεν ξέρω. Κάτι πάτησα. Λοιπόν, θα γίνουμε τελικά πολύχρωμες. Πολύχρωμες. Λοιπόν.
Τι χρώμα λέτε, να το βάλω κόκκινο σκούρο? Ναι, κόκκινο σκούρο. Λοιπόν, ταιριάζει, εντάξει, πολύ ωραίο. Κίτρινο, ναι. Θέλουμε κίτρινο, όπως στη χοροδία, που μας δίνουν ένα μαντίλι κίτρινο. Λοιπόν, έβαλα αυτά, παιδιά. Θα βάλω ροζ και μόβ. Αυτό, έτσι. Λοιπόν, τέλειο, είσαι τέλειος. Είναι περίεργο ρε παιδιά. Μίμη μαμωμό. Τι λέω, αλλά έτσι είναι. Είναι σαν το μίμη μαμωμό. Οκ. Έβαλα και λίγα πράγματα ακόμα. Ναι. Έβαλα και αυτή την μπλε τσάντουλα. Απλά έβαλες κάτι που ήταν έτσι το χρώμα. Ναι, παιδιά, εγώ θα βάζα ένα 3 σε μένα, αν μπορούσα να τη βαθμολογήσω. Δεν θα βάζα 5 για να πω την αλήθεια. Συγγνώμη. Να φταίει μου. Όχι, δεν βγήκα. Πρέπει και εγώ να βγω πράσινη. Βγήκα τελευταία. Μπράβο μου, τέλεια. Λοιπόν, κέρδισα κάτι. Κέρδισα, ναι, αυτό. Εντάξει. Click to close, τέλεια. Τώρα, παιδιά, δεν θα σας αποχαιρετήσω, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάναμε 3 φορές διαφορετικά skin. Αλλά ήταν κανένα 5 λεπτό. Κάτσε να βγάλουμε καμιά φωτογραφία για να σας απαντήσω. Γεια σας, κάντε ένα like, ένα subscribe και μια εγγραφή. Ναι, γεια σας.